Ταξίδι για μένα σημαίνει να βάλεις έναν τελικό προορισμό που θες να πας και μετά να μην ακολουθείς κανένα πρόγραμμα. Όπως τότε που είχαμε πάει Μογγολία με το φίλο τον Νίκο, που ξεκινήσαμε, είπαμε ωραία, το πρόγραμμα μας είναι ότι δεν υπάρχει πρόγραμμα σε αυτό το ταξίδι. Και είχαμε βάλει μόνο ένα προορισμό που θα πάμε και θα γυρίσουμε. Αφορμή που ξεκίνησε τα ταξίδια ήταν το 2001, που ένας καλός φίλος ξεκίνησε να πάει Ιταλία με τη μηχανή του και ήξερα ότι θα δει ωραία πράγματα και ειδικά με τη μηχανή ήταν το όνειρό μου. Και έτσι μου πήγε η ιδέα να κάνω κι εγώ κάτι παρόμοιο αργότερα, γιατί τότε ούτε δίπλωμα δεν είχα για μηχανή. Και έτσι ξεκίνησα και έκανα κάποια ταξίδια και το πήγα όλο και παραπέρα γιατί ήθελα να δω όλο και πιο πολλά πράγματα. Με έκανα να τα αγαπήσω γιατί μου άρεσε την καθημερινότητα της ζωής και της κουλτούρας και έβρισκα καινούριους προορισμούς. Ας πούμε, μ' αρέσει πολύ η φράση και λέω θα αναζητήσω να βρω την Ιθάκη μου. Ξεκίνησα να ταξιδεύω μόνος γιατί ενώ είχα αρκετούς φίλους μηχανόβιους, δεν ήθελαν να βγουν εκτός Ελλάδα με τις μηχανές. Μέχρι που στη Δαμασκό της Συρίας το 2009 γνώρισα έναν καλό φίλο, γνώρισα ένα παιδί, τον Νίκο από την Δράμα, το οποίο στο επόμενο καλοκαιράκι που κλείσαμε και πήγαμε μαζί για Μογγολία, Κίνα, 2 μήνες μαζί στο ταξίδι, σε αρκετές δυσκολίες, αποδείχθηκε σαν αδελφός και ακόμα και σήμερα που μιλάμε και θυμόμαστε τα παλιά και τις δυσκολίες όλα αυτά που τραβήξαμε, ήταν πολύ ωραία. Και όταν αποφάσισα να διασχίσω την Αφρική μόνος, δεν μπόρεσε να έρθει, ήξερα ότι δεν θα έχει τόσο πολύ πλάκα χωρίς παρέα. Αυτό που θυμάμαι, και θα θυμάμαι για πολύ καιρό βέβαια, όταν πέρασα τα σύνορα Αιθιοπίας και μπήκα Κένια το απόγευμα, έσα σκηνή κλασικά στο αστυνομικό τμήμα γιατί ήταν το πιο ασφαλισμένο που μπορεί να κοιμηθείς εκεί. Και ρώτησα στους αστυνομικούς, επειδή είχα ακούσει για τον δρόμο του Μογιάλε, είναι 430 χιλιόμετρα χωματόδρομος, άσημο χωματόδρομο, και είχα ακούσει ότι στο διάμεσο κλέβουν, ληστεύουν ανθρώποι, ομάδες ληστών που έχουν ανάγκη. Γίνονται περίπου 66 κρούσματα το χρόνο που διάβασα και μαζί σκοτώνουν και διάφορα άλλα. Και τους ρώτησα μεταξύ πόσο κίνδυνος υπάρχει και μου λένε δεν υπάρχει κίνδυνος, μου λέει τώρα τόσο, γιατί πριν λίγες μέρες είχαν σκοτώσει κάποιον Άγγλο και δεν θα επιχειρήσουν αυτή τώρα να κάνουν κάποιο άλλο κρούσμα, γιατί μετά λέει θα πρέπει εμείς, η αστυνομία εκεί, να αυξήσει τα περίπολα σε αυτή την απόσταση και δεν τους συμφέρει, μου λέει, δεν θα μπορούν μετά να γίνονται πιο άνετα και έτσι με καθησύχασα μέσα εισαγωγικά, αλλά εντάξει, πάντα έχεις στο πίσω μέρος του μυαλού σου πως σου ήρθε κάποια σφαίρα. Έχω δει αλλαγές στη συμπεριφορά μου, στο χαρακτήρα μου και στη συμπεριφορά μου για κάποιους παρεξηγημένους λαούς που τα μέσα μαζικής ενημέρωσης μας τους παρουσίαζαν ως κακούς ανθρώπους, ας το πούμε έτσι, οι οποίοι είναι απρόσμενα φιλικοί και ειδικά με τους Έλληνες. Μέση Ανατολή θα πω Τουρκία, Συρία, Λίβανο, ήταν ωραίοι Ιορδανοί και αρκετές αφρικανικές χώρες. Είδα ότι εκτός από το συμβάν που σας είπα πριν, δηλαδή δεν υπήρχε άλλο μέρος άλλο σημείο του ταξιδιού που είδα να κινδυνεύει η ζωή μου. Η ιδιαίτερη ομορφιά μου δίνουν τα προβλήματα που συναντάω. Τα προβλήματα που συναντάω, δηλαδή δεν θα τα πω προβλήματα, θα τα πω εμπειρίες, γιατί αυτά είναι εμπειρίες της ζωής και μετά γινόμαστε σοφότεροι. Σταμάτησα να ταξιδεύω τώρα, έχω την κόρη που περνάω πάρα πολύ ωραία και δεν μου λείπουν τα ταξίδια, μου αρέσει να βλέπω φωτογραφίες και να αναπολώ, αλλά δεν μου λείπουν τώρα, έχω τη μικρή και περνάω πολύ ωραία μαζί της. Σε 15 χρόνια δεν θα ήθελα να ταξιδεύω, πιστεύω, δεν το έχω ανάγκη, δεν θα το έχω ανάγκη, απλώς θα κάνω μια προεργασία να μάθω στη μικρή να οδηγάει και να της πάρω μια καλή μηχανή και σε 17 χρόνια να έχει βγάλει δίπλωμα και να πάμε κάπου μαζί. Η Live Trip εφαρμογή είναι πολύ χρήσιμη. Μπορεί κάποιος να μοιραστεί τις εμπειρίες του σε ακριβή τόπο και χρόνο
και να δώσει ιδέες σε καινούριους ταξιδιώτες ή ανθρώπους που ενδιαφέρονται να κάνουν κάποια ταξίδια και να τους βάλει ιδέες, να ξεκινήσουν να ταξιδεύουν και να γνωρίσουν και αυτοί ωραία πράγματα.